σήμερα ψηφίζουμε για να εκλέξουμε όλοι μαζί, όλοι οι Έλληνες, τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, τον επόμενο πρωθυπουργό της Ελλάδας. Η συμμετοχή είναι μεγάλη. Οι πληροφορίες που έχουμε είναι ότι σε σχέση με τις προηγούμενες εσωκομματικές εκλογές του ΠΑΣΟΚ είμαστε περίπου στο 30% πάνω. Είναι ένα αισιόδοξο μήνυμα. Ο κόσμος θέλει την αλλαγή στην Ελλάδα. Η συμμετοχή είναι για να αλλάξουμε την Ελλάδα. Όχι μόνο η εσωκομματική διαδικασία του ΠΑΣΟΚ. Γιατί ο κόσμος γνωρίζει και το μήνυμα που πέρασαν και οι 6 υποψήφοι πρόεδροι για την προεδρία του ΠΑΣΟΚ ήταν ότι βγάζουμε τον επόμενο πρωθυπουργό της Ελλάδος. Η επόμενη μέρα στο ΠΑΣΟΚ βλέπετε να είναι εύκολη, δύσκολη η συμβίωση μεταξύ των υποψηφίων? Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Το ΠΑΣΟΚ έχει αποδείξει ότι μέσα από αυτές τις διαδικασίες βγαίνει ενωμένο και βγαίνει και δυνατό. Και σήμερα αυτό που καταλαβαίνουμε όλοι είναι ότι αυτό είναι ένα μήνυμα νίκης από τον κόσμο του ΠΑΣΟΚ. Και τον κόσμο του ΠΑΣΟΚ πρέπει να το σεβαστούν όλοι. Δεν έχει δικαίωμα κανένας. Εμείς θα είμαστε μπροστάριδες, ώστε αν πάει να γίνει κάτι, να το βάλουμε στη θέση τους. Όσο σκληρό και να ακούγεται αυτό, το ΠΑΣΟΚ βγαίνει ενωμένο, βγαίνει δυνατό από αυτή την εσωκομματική διαδικασία. Διεξάγονται οι εκλογές του ΠΑΣΟΚ για την ανάδειξη του νέου Προέδρου. Το ευχάριστο είναι ότι η προσέλευση είναι πολύ μεγαλύτερη από την προηγούμενη φορά. Ο καιρός βέβαια βοηθάει, είναι ευχάριστη η διαδικασία. Ελπίζουμε ότι θα ξεπεράσει η προσέλευση τα δεδομένα της προηγούμενης χρονιάς και ελπίζουμε να υπάρχει ένα αποτέλεσμα που θα δίνει ελπίδα στον κόσμο για κάτι καλύτερο αύριο με το ΠΑΣΟΚ δυνατό. Σήμερα έχουμε τις εκλογές τις κομματικές μας. Όπως βλέπουμε έχουμε πάρα πολύ προσέλευση. Γι' αυτό καλούμε τον κόσμο, αν θέλει, να έρθει και το απόγευμα, να μην έρχονται όλοι τώρα το μεσημέρι που έχει πάρα πολύ κόσμο. Επίσης, να υπενθυμίσω ότι εκτός από τη Δράμα μπορεί κάποιος να πάει να ψηφίσει είτε στην Προσοτσάνη, στο Δημαρχείο, είτε στον Άγιο Αθανάσιο, είτε στο Καλαμπάκι και Νικηφόρο και Παρανέστη και στον Ευρωπόκη που υπάρχει κάλπη. Ως τώρα έχουμε πάνω από 600 άτομα στη Δράμα και περιμένουμε γενικά πάρα πολύ κόσμο σε όλη την Ελλάδα. Πιστεύω ότι το ΠΑΣΟΚ μετά από αυτή τη διαδικασία θα βγει ακόμα πιο δυνατό και πιο ενωμένο όποιο και να είναι το αποτέλεσμα.